larger than life. Γεια σου, βουλάρα. Εννοείται, ρε μάνα. Όχι, αφού φόρεσα το άλλο. Τι κρύο, μωρέ. Μια χαρά είμαι. Καλά, έλα, κλείνω. Να σου πω, πες στον μπαμπά. Το κλείσε. Ποια βούλα τη λες τη μάνα σου? Πού και πού. Αλλά κυρίως στο σπίτι τη φωνάζουμε λοχαγό. Λοχαγέ μου, στις διαταγές σας. Κυρίες μου, όποια από εσάς νομίζει ότι θα βρει Έλληνα άντρα που δεν είναι μαμάκιας, να κάνει αμέσως ένα βήμα μπροστά. Πού πας, ρε Καραμήτρο? Γεια. Γεια. Να σε βοηθήσω? Όχι, δεν πειράζει, τα καταφέρνω. Μα τι λες τώρα, δεν γίνεται. Ευχαριστώ. Ο Καριόλης που είναι? Επάνω και καυγίζει για να με διώξει μια ώρα αρχίτερα. Τον έλεγαν Δημήτρη και τις νύχτες έβρισκε τους χαμένους σκύλους των ιστερικών γυναικών. Έχεις καιρό στη γειτονιά μας? Όχι πολύ, εσύ. Εγώ εδώ γεννήθηκα. Γέννημα θρέμα αυτοζωγράφου. Άρα τα ξέρεις τα κατατόπια. Εννοείται. Αφού στον ελεύθερο μου χρόνο κάνω ξαναγήσεις. Ναι. Να, εδώ πάω στο φαρμακείο, μετά πάω καθαριστήριο, περίπτερο και πάει λέγοντας. Πολύ ενημερωτικό μου ακούγεται. Σε καλούν. Κολλητή μου, θα την πάρω αργότερα. Δεν υπάρχει καλύτερο timing από το να σκάει κάτι καινούριο ακριβώς την ώρα που αρχίζει να σε ξενερώνει το παλιό. Ευχαριστώ πολύ. Μην το ξαναπείς. Άκου πως κάνει. Λες και είναι ο Κέρβερος. Είναι φύλακας πάντως. Μεγάλος. Έτσι και μπει κλέφτης θα του πάει το κοκαλότι να τον κεράσει. Έχεις γκόμενο άραγε? Τι γνώμη έχεις για το γάμο? Πολύ θα ήθελα να σε επιδείξω. Μήπως είσαι εσύ ο άντρας της ζωής μου? Ο άντρας της ζωής μας είναι πάντα ο πιο πρόσφατος. Σώπα, ρε φιλόσοφε. Δεν μου λες αυτή η γελιότητα που ονομάζεται Ηλίας εμφανίστηκε πουθενά? Ναι, αλλά έφαγε την πορτούλα του και ησύχασε. Γεια σου, ρε παιχταρά. Αχ, μη με λέτε παιχταρά. Αυτές τις μέρες αισθάνομαι τη θηλυκότητα να αναβλύζει από μέσα μου και να ξεχύνεται σαν ένα φρισμένο τσουνάμι που τα παρασύρει όλα στο διάβα του. Σπίτια, βουνά, ανθρώπους, αυτοκίνητα, μαγαζιά. Τι? Παπάρκαρε λίγο. Λοιπόν, το καλό που σου θέλω, άσε τα τσουνάμια και όρμα στο Δημητράκη. Δημήτρη, δεν τον λένε? Yes. Καλά σου λέει, η Παγκόσμια ημέρα της αγαμίας. Λες. Έλα ρε Νίκο. Εγώ φταίω. Πώς ακούγεται ρε μπίλη από μέσα? Ο Νίκος και η Καραμέλα λυσάνε. Πάντως πολύ χαίρομαι που τα ξαναφτιάξατε. Δεν κατάλαβες. Αυτό θα ξαναφτιάξω κι εγώ. Λοιπόν, έλα σας κλείνω τώρα γιατί πάνω τι γίνεται. Άντε, γεια. Τι έλα. Σπαθάτος δεν είναι. Πάνω σου πέφτει. Μήπως πέφτει επάνω με παιδί με εξετάζει? Όχι ρε Καραμέλα. Να το, σου βγαίνει. Μέχρι και γάμο βλέπω. Να σας φέρω και κανένα κουφέτο. Βασιλάκη, σε παρακαλώ, μου φέρνεις το τηλέφωνο? Θέλω να κάνω τηλέφωνο να μιλήσουμε με τον γιατρό. Τι να τον ρωτήσεις ρε θεία, από χτες 20 φορές τον έχεις ρωτήσει κάτι. Χτες το βράδυ πάλι όλο κάτι το ρωτούσες. Αχ, χτες το βράδυ δεν μιλούσε με τον γιατρό. Χτες το βράδυ μιλούσε με τη μητέρα του. Ευγενέστατη κυρία. Συγγνώμη, ο γιατρός μένει με τη μάνα του? Ναι, γιατί? Τι γιατί ρε θεία, ολόκληρη μοσχάρα και μένει με τη μάνα του? Μη λες μοσχάρα τον γιατρό. Σαν να τι σε νοιάζει. Μ' αρέσει να μου κάνεις νοιάζει. Δεν είναι αυτά που λες παιδάκι, βλέπεις σιγά. Σατράπη. Αγριάφορο. Πρόσεχε. Τι είναι αυτά? Τίποτα, κάτι ρούχα. Έπαιξα μπάλα χτες. Είπα να τα πάω στη μάνα μου, τα βάλει πλυντήριο. Γιατί στο σπίτι σου δεν έχεις πλυντήριο?
Αλλά βέβαια, το πλυντήριο της μαμάς βγάζει λευκότερα λευκά. Τι γίνεσαι κακίστρο? Τι είναι με κακίστρο, είμαι ρεαλίστρια. Μα τώρα είναι δυνατόν 90 χρονών άνθρωπος να μένεις με τη μαμά σου και να σου πλένει και τα σόβρακα? Καταρχήν δεν μένω με τη μαμά μου. Μένω στον από πάνω όροφο. Και δεν μου πλένει τα σόβρακα. Η μαμά σου. Έλα, μαμά. Ναι. Έχει κίνηση, ναι, θα αργήσω λίγο. Ναι, ναι. Όχι, το ραδιόφωνο είναι. Εδώ θέλει λίγο ακόμα. Λαμενό, βγήκε σαπούνι στο μάτι μου. Κάτσε να σε πουλήσουμε λίγο και τα αυτά. Θα σου πω κάτι. Άμα σου βάλω το κεφάλι μέσα, θα με σαπουνάδα για βραδινό. Ανησύχησε το παρεάκι και σε ψάχνει. Δεν πειράζει, θα τους πάρω σε λίγο. Έλα, άντε πήγαινε, αφουλήσαξα. Έλα, Βουλίτσα. Τι που χάθηκα, ρε μάνα? Όχι. Κάπου. Θα πάω αύριο το πρωί. Αφού είχε πει θα το κανονίσει ο μπαμπάς. Εντάξει. Ναι. Θα σε ρωτήσω κάτι. Ξέρουν οι δικοί σου για μας. Τίποτα, ότι είμαι με μια κοπέλα. Που σε περνάει 13 χρόνια. Όχι. Δεν χρειάζεται να ξέρουν τόσα πολλά. Δεν γουστάρω να ξέρουν οι δικοί μου τη ζωή μου. Εσένα οι δικοί σου τι ξέρω. Τίποτα, ποτέ δεν ήξερα. Δεν αφήνουμε τους δικούς σου και τους δικούς μου γιατί έχουμε πιο σοβαρά πράγματα να πούμε. Όπως? Δεν ξέρω. Είναι ανάγκη να λέμε συνέχεια κάτι? Μια χαρά δεν είμαστε. Δεν ξέρω, είμαστε. Και πόσο θα κρατήσει όλο αυτό? Για πάντα. Σε άλλη περίπτωση θα του είχε πει. Λες βλακίες, δεν υπάρχει για πάντα. Αλλά σε αυτή την περίπτωση είχε χάσει τον κινησμό της. Μωρό μου, πρέπει να φύγω. Γιατί? Γιατί έχω μια δουλειά αύριο το πρωί που την είχα ξεχάσει. Ωραία, κοιμάσαι εδώ και πας κατευθείαν. Όχι, δεν γίνεται. Πρέπει να πάω πρώτα από το σπίτι. Οκ. Ήταν η 5η φορά μέσα σε 2 εβδομάδες που εκείνος πήγαινε σπίτι και εκείνη κοίταζε το ταβάνι. Στο μεταξύ, οι 2 εκλήψεις του Φεβρουαρίου μας είχαν τσακίσει όλους. Ναι. Μπιλί, πού είσαι? Της Καραμέλας. Και τι κάνεις, θα μείνεις εκεί? Φιλάω καραούλη να μην κάνει επίθεση στο ψυγείο. Τι έχει το ψυγείο? Ένα τοψί μπαγκλαβά, ένα κουτί ακλεράκια και ένα τοψί πανακόπιτα. Με σκοτώνεις και πού τα βρήκατε όλα αυτά? Τα γλυκά της Στάθρα είναι οι φίλοι της ενόψει του χειρουργείου. Έτσι είναι. Άλλοι γιορτάζουν τα γενέθλια, εμείς γιορτάζουμε το έμφραγμα. Της πανακόπιτα φυσικά την έφερε ο Νίκος. Να σου πω, δεν θα βγεις καθόλου έξω? Όχι, γιατί? Να έλεγα... Όχι. Θέλω κάτι γλυκό. Και τι να κάνω εγώ τώρα? Να πεταγώσω με το μηχανάκι μέχρι το περίπτερο να μου φέρεις καμιά σοκολατίτσα. Αν και τώρα που είπες για τα εκλέρ, καλά μου ακούγονται και τα εκλέρ. Έλυσε με τα καλά σου, θα σηκωθώ εγώ νυχτιάτικα το σπίτι μου να πάω να σου φέρω με το μηχανάκι σοκολάτα. Μωρό μου, είμαι με τις πιτζάμες. Να τη θες και να πας να πάρεις. Βαριέμαι. Ωραία, άμα βαριέσαι κάτι σπίτι σου χωρίς σοκολάτα. Είσαι μεγάλη γαϊδούρα, κλείνω. Θα φέρεις κανένα εκλεράκι? Δεν θέλω. Εγώ? Ούτε εσύ θέλεις. Είσαι σίγουρος γι' αυτό? 100%. Τότε γιατί δεν παίρνεις ένα-δύο να τα πας στο κορίτσι σου που σε παρακαλάει? Ποιο κορίτσι μου, θεία? Επειδή κάνω πως δεν καταλαβαίνω. Τι χαρά μου έχεις δώσει. Σας είδα στο νοσοκομείο. Όλο πίτσι-πίτσι ήσουνα. Για θυμίσου λίγο καλύτερα στο νοσοκομείο μου ένα πίτσι-πίτσι με την Έλλη με το γιατρό. Με το γιατρό? Γι' αυτό σου λέω σε κουτσουάλα που ποντάρεις. Σε παρακαλώ, το γιατρό τον πρόλαβα εγώ. Εσύ να πάρεις την Έλλη. Και γιατί να την πάρω εγώ? Ποιος να την πάρει?
Μέρλιν Μονρό έλεγε πως ακόμη και στο περίπτερο πρέπει να πηγαίνεις θεά. Ποτέ δεν ξέρεις τι θα συναντήσεις. Αλλά αν είσαι από τις γυναίκες που η θηλυκότητα αναβλύζει σε ένα φρισμένο τσουνάμι και τα παρασύρει όλα στο διάβα της... Κοινώς, αν έχεις να κάνεις σεξ από την εποχή των δεινοσαύρων, δεν μασάς. Παναγία μου. Τι? Τι είναι αυτό? Ποιο? Η μητέρα. Πες μου ότι είναι χένα. Ένα μήνα το χτυπάγα. Και γιατί την έκανες τατουάζ? Για να την τιμήσω που με έφερε στον κόσμο. Ζει. Και βασιλεύει. Έλα εδώ. Λοιπόν, πάμε. Να σηκώσει το χέρι αυτός που έκλεισε τα 33 και μένει ακόμα με τη μαμά του. Αυτός που έκλεισε τα 34 και μένει πάνω από τη μαμά του. Αυτός που έκλεισε τα 35 και μένει 3 τετράγωνα από τη μαμά του. Τέλος, σηκώστε το χέρι όλοι εσείς που πιστεύετε ότι καμιά γυναίκα δεν πρόκειται να σας αγαπήσει όσο η μάνα σας. 15 του μήνα είναι το secret concert του MAD. Κανονίστε με το σταθμό να πάρουμε προσκλήσεις. Διπλές. Όχι όπως την άλλη φορά που μοιράζαν στον κόσμο μονές προσκλήσεις. Η ιδέα είναι να δίνονται προσκλήσεις από όλες τις εκπομπές του MAD μια εβδομάδα πριν τη συναυλία. Όχι. Μια εβδομάδα είναι αργά. Όχι, συνεννοηθείτε με τον Γιώργαντά να μας δώσουν προσκλήσεις τουλάχιστον ένα μήνα πριν. Έλεγα λοιπόν ότι θα κλειστούν όπου να... Πήγαινε παιδί μου σπίτι σου. Αν είσαι τόσο άρρωστη, θα μας κολλήσεις όλες. Συγγνώμη. Τι συμβαίνει, Ειρήνη μου? Τίποτα. Τι τίποτα, παιδί μου, τι τίποτα. Εδώ η δισκογραφική είναι η οικογένειά σου. Αν δεν το πεις εμάς, σε ποιον θα το πεις? Στους ψυχολόγους? Γιατί κλαις? Χώρισα με το φίλο μου. Έχει και φίλο? Μάλιστα. Τι συνέβη? Έλα, μοιράσου το μαζί μας. Που είμαστε εδώ έτσι όλες μαζί οι γυναίκες. Ποιο ήταν το πρόβλημα? Η μαμά του. Και νόμιζα πως ήμουν μάμα εγώ τυχερή. Μη μου πεις. Και εσύ. Εμένα κάθε φορά που κοιμόταν σπίτι μου, έπαιρνε η μαμά του στις 6 το πρωί για να τον ξυπνήσει, μην ξεχαστεί και δεν πάει στη δουλειά. Εμένα δεν μ' άφηνε να πάρω στο σταθερό, γιατί ανησυχούσε η μαμά του με ποια έχει παρεδώσει ο γιος της. Εσύ, Έλλη μου? Εγώ έτσι και μιλήσω θα γελάσουν και τα απόμαλα. Και του είπα να διαλέξει. Αλλά μέσα σε τι? Σε μένα και στη μαμά του. Είπε σε Έλληνα άντρα να διαλέξει ανάμεσα σε ένα και στη μαμά του. Σε ποιο πλανήτη ζεις? Στον πλανήτη Γη. Λοιπόν, στον πλανήτη Γη. Άκου να σου πω τι συμβαίνει. Όταν ρωτάς έναν άντρα να διαλέξει ανάμεσα σε σένα ή στη μαμά του, χαιρέτα μου τον πλάτανο. Γιατί, θες να μάθεις? Λοιπόν, ας μου φωνάξει κάποια το Μάκη. Το Μάκη, το κλητήρα, το... Παιδί να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι, αμέ. Πού μένεις? Πατήσια, Χαρνόκοντα. Όχι, εννοώ με ποιους μένεις? Τους δικούς μου. Πόσο χρονών είσαι? 30. Μάλιστα, ωραία. Να τα καταστήσεις. Καλή πρόοδο. Ευχαριστώ πολύ. Θέλετε τίποτα άλλο? Ναι. Σκέφτηκες ποτέ να φύγεις από το σπίτι σου? Και πού να πάω? Αλλά μείνεις μόνος σου, να είσαι ανεξάρτητος, να είσαι εσύ υπεύθυνος για τον εαυτό σου, να μένεις με την κοπέλα σου. Ποιος εγώ? Εγώ είμαι ανεξάρτητος. Μένω μόνος μου από το 23.
Στη μάνα μου πάω για να φάω, να μου βάλει ένα πλυντήριο, να πάρω τα σιδερωμένα. Αυτά. Μόνο όταν έχεις πάει φαντάρος, καταλαβαίνεις πόσο ιερή είναι αυτή η γυναίκα. Όταν σου λείπει το σπιτικό φαΐ, το ρούχο, το σιδερωμένο, το καθαρό σόβρακο. Στην Ελλάδα οι νέοι μουσικοί χρειάζονται χώρο. Χώρο για ύπαρξη, για δημιουργία, για όνειρο. Συγγνώμη ένα λεπτό. Ρε μάνα, τι έγινε με εκείνα τα μπιφτέκια? Πρέπει να φύγω. Υποσχέθηκα στη μάνα μου να πάω το σκυλοβόλτα. Για μένα, πες ό,τι θες. Και αδερφή που λέει ο λόγος. Δύο πράγματα εμπιάζει στο στόμα σου. Την Εθνική Ελλάδος και τη μάνα μου. Μα γιατί το κάνεις ανάποδα? Η μαμά στα μακαρόνια πρώτα βάζει το τυρί από κάτω και μετά το κύμα από πάνω. Όλες να μου τον τυλίξουνε θέλουνε. Οι χειρότεροι είναι οι τύπου άνετοι που φωνάζουν τη μαμά με το μικρό της όνομα. Έλα ρε Βικάρα. Βικάρα. Έλα μαμάκα. Ναι, εκεί το άφησα. Δίπλα από τη φοιτιέρα. Δεν είναι? Πήγαινε στο δωμάτιό μου τότε. Ναι, στο σιρτάρι. Όχι στο σιρτάρι με τα φανελάκια, στο πάνω σιρτάρι. Ναι, έφαγα. Γεμιστά. Α, να σου πω, μην ξαναβάλεις και μας το ρύζι, γιατί μου πέφτει βαρύ. Μαμάκα, κλείνω τώρα, το πλυντήριο μην ξεχάσεις. Ποιος είμαι? Έλα μου, Ο Νικολάκης. Έλα βρε αγάπη, με τρόμαξες. Γιατί έλα μου, ποιο περίμενες? Τι κάνεις εδώ τέτοια ώρα? Σου κάνω έκπληξη. Ωραία, την έκανες την έκπληξη, πήγαινε τώρα στο στούντιο να παίξεις τον μπάσο και εγώ πάω πάνω να χαλαρώσω. Γιατί με εμένα δεν χαλαρώνεις? Χαλαρώνω βρε αγάπη, αλλά τώρα θέλω να χαλαρώσω μόνος μου. Πάλι χάλια είναι. Μα τι κάνεις, φτύνεις πάνω στα τζάμια? Αχ, Νίκο μου, να σου πω. Τι μωρό μου? Δεν γίνεται αυτή η κατάσταση, δεν πάει άλλο. Έχεις δίκιο και εγώ το σκεφτόμουν να σου το πω. Δόξα τω Θεώ που το κατάλαβες. Πρέπει να πάρουμε μια γυναίκα. Να έρχεται μια φορά την εβδομάδα να κάνει τα χοντρά. Αλλά και εσύ, αγάπη μου, πρέπει να προσέχεις. Μην έρχεσαι με τα παπούτσια γεμάτα λάσπη ή πατάς πάνω στο παρκέ. Αχ, Θεέ μου, δεν συνεννοούμαστε. Βρε γλυκό μου αγόρι. Πόσο καιρό έχεις να με πεις έτσι? Άλλωστε σε πάλι. Λοιπόν, για να βάζουμε τα πράγματα στη θέση τους. Πρώτον, σε αυτό το σπίτι μένω εγώ και όχι εμείς. Δεύτερον, πριν έρχεσαι να με παίρνεις τηλέφωνο και να μου κάνεις εκπλήξεις. Και τρίτον, όσο πιο πολύ με πιέζεις, τόσο χειρότερα είναι. Δηλαδή σε πιέζω. Μου είσαι αλλάξει τα φώτα, ρε Νικό. Έχω πάθει σύνδρομο καταδίωξης. Χτες το βράδυ είδα πάλι όνειρο ότι με κυνηγούσαν οι Black Sabbath να μεταΐσουν στους Πανακόπιτα. Α, και παρεπιπτόντως κομμένες Πανακόπιτες. Έχεις δίκιο, εγώ τις έχω βαρεθεί. Λέω να φτιάξω γκουρού. Δεν πετυχαίνει πάντα. Νίκο, φύγε σε παρακαλώ πριν χάσω την ψυχραιμία μου και σου πετάξω το λάπτοπ στο κεφάλι. Α, εκεί φτάσαμε. Χτύπαμε. Φύγε, Χριστιανέ, μάτσε με στην ησυχία μου, σε παρακαλώ, θα μιλήσουμε αύριο. Δηλαδή θες να φύγω? Ναι, να φύγεις, θα σε πάρω τηλέφωνο μετά. Ένα να ξέρεις, είσαι η μάνα μου, η αδελφή μου, η αγάπη μου, ο κόσμος όλος. Όχι. Πού είσαστε? Δεν ξέρω. Ναι ρε, θα σας στείλω προσκλητήριο. Άντε ρε μαλάκα, κοίτα δικά σου. Λιώσατε πάλι χθες, Όχι. Πού είσαστε? Μπα, άστο για αύριο. Έλα, τα λέμε. Τι ώρα? Το Μιτσάκι μαγειρεύει. Μάλιστα. Θα γκρεμιστεί η κουζίνα. Για κάτσε λίγο. Καταρχήν δεν μαγειρεύω. Φτιάχνω γλυκό. Υπάρχει διαφορά. Ορίστε. Τι? Πολύ βουτύρο, πάρα πολύ. Άμα στο φέρω στο κεφάλι θα σου πω εγώ αν έχει πολύ βουτύρο. Πα, δεν τόλμα. Αν είσαι μάγκας, τόλμα. Α, ναι. Να το καλείς. Είσαι στο τηλέφωνο. Ναι, έλα. Τι σε ενδιαφέρει εσένα ρε μάνα? Τι? Ναι, άσε με ήσυχο. Μιτσάκι, θέλω να φύγω μωρό μου. Αλέη. Ναι.
ρε Μητσάκη. Τίποτα. Να σου πω. Είμαστε... Ρε μωρό, είμαστε σχεδόν κάθε μέρα μαζί. Με έχει χάσει η μάνα μου, με κράζουν οι φίλοι μου. Οκ. Το έχει μάθει η μάνα σου και έχει φρικάρει, έτσι. Μάλιστα. Να σου πω. Τίποτα. Πνίγεσαι. Μερικές φορές ναι. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει. Είναι απίθανο το πώς μέσα σε λίγο καιρό το «για πάντα» μετατρέπεται σε «ποτέ». Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Πού ήσουν εσύ χτες όλη μέρα και έχεις κλειστό το κινητό? Με έναν άντρα. Άντρα. Ποιον τον? Αχα. Δεν μου λες καν και σεξ. Ω, ναι. Και πώς ήταν? Σαν να κάνεις ποδήλατο μετά από χρόνια. Τι έχει αυτή? Μητσάκι. Ναι. Τι έχεις? Τίποτα. Τι τίποτα, αφού εσύ δεν μιλάς. Ξέρω, δεν έχω όρεξη να μιλήσω αυτή τη στιγμή. Οκ, συζητήσουμε κάτι άλλο. Δεν μιλάς από κουσουρία, πώς πάει? Δεν έχει. Έλα τώρα, αποκλείεται. Α, βλέπω ξύπνησες τώρα, Δεν είναι δυνατόν να μην έχει κουσουριά. Φυσιολογικός άνθρωπος και να τον πρόσεξες εσύ αποκλείεται. Σιγά, μη σας πω. Ποιος είναι? Άνοιξε. Τι πάθατε πρωί-πρωί? Θα πάμε να πληρώσουμε το κομμένο κινητό του Μητσακίου και περάσαμε να δούμε πως έχεις κανένα λογαριασμό. Άνοιξε, παιδάκι μου. Αχ, είστε θεοί, έχω το λογαριασμό του ΟΤΕ. Εδώ. Μείνετε εδώ. Σαν παιδάκι μου ηλίθιο είσαι. Είναι μέσα μου άλλος. Εκεί. Εδώ κοιμήθηκε. Ελί! Πρέπει να φύγω αμέσως. Γεια σου. Α, ο Δημήτρης, το Μητσάκι, ο Μπίλι. Γεια. Γεια, κύριε Πολύ. Γεια. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Θα τηλεφωνηθούμε, εντάξει. Γεια. Τι ήταν αυτό, μωρή, που είχε πάνω του? Είναι ζωγραφιά. Ζωγραφιά ήταν αυτό ή ο King Kong? Δεν είναι ο King Kong. Και ποιος είναι? Η μαμά του. Σκάστε, τι λέτε! Είναι που δεν έχει κουσούρια. Τι θέλετε να σας πω? Ότι έχει τη μαμά του τατουάζ φάτσα κάρτα? Ρε παιδάκι μου, και εσύ γιατί συνεχίζεις? Δεν είναι καλή ανάγκη. Και η υπογλυκαιμία. Τελικά, νομίζω ότι είναι σκλάβα της σάρκας. Έλε, πώς κοιμάσαι μαζί του? Η ψυχούλα μου το ξέρει. Λοιπόν, κόφτεις μαλακίες και στείλτε μου στη μαμά του να τελειώνουμε. Γιατί δεν το σηκώνεις? Ποιος είναι? Ο Παναγιώτης. Δεν μιλάτε, τσακωθήκατε? Θα χωρίσω. Σήμερα. Bye bye love, bye bye happiness.
there's no reason why I'm so free. My loving baby walks out on me. Γιατί, παιδί μου, πήγες 3 φορές τα ίδια CD στο Λάμψη για να τα εμπεδώσουν? Μα συνεννοήθηκα. Με ποιον συνεννοήθηκες? Με την Ειρήνη. Αφού συνεννοήθηκες με την Ειρήνη, ωραία, είμαστε καλυμμένοι. Τι θα γίνει με αυτήν εδώ? Δεν με πήρε τηλέφωνο. Ακόμα περιμένεις? Μάλιστα. Να σε πάρει ένα σπίτι. Να με πάρει, να πάμε για ένα καφέ. Α, μάλιστα. Πιο πιθανό είναι να πάρει ο Παπανδρέου του Βενιζέλου να πάνε για καφέ παρά ο δικός σου. Κι άντε πες ότι σε πήρε, ένα σπίτι. Αγάπη μου, θέλω να τα ξαναβρούμε, μου λείπεις. Είπε στο δικό της, διάλεξε έτοιμο άλλο σου ή εμένα. Και δεν περιμένει να την πάρει τηλέφωνο και να της πει: αγάπη μου, μου λείπεις. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι για τη μητέρα μου και αυτό είναι για την κοπέλα μου. Α, και αυτό τι θα πει? Αγάπη για πάντα. Και αυτό? Σκύψε ευλογημένη. Μωράκι μου. Να σου ζητήσω μια χάρη. Ό,τι θέλεις. Σε πειράζει να φορέσεις την μπλούζα σου? Γιατί? Έτσι. Να, εκεί είναι στα μαξιλάρια. Γιατί να φορέσω την μπλούζα μου? Αυτό το τατουάζ, άμα το βλέπω αγριεύομαι κάπως. Τι έπαθες τώρα, Δημήτρη? Η μαμά μου είναι το ιερότερο πράγμα που έχω στον κόσμο. Οκ, αλλά αυτός δεν είναι λόγος να την... ξέρεις, να την κοτσάρουμε φάτσα κάρτα. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Κάτι ιδεογράμματα, κάτι μαλακίες είναι καλύτερα. Αυτό είναι και πρωτότυπο. Ναι, αλλά εγώ δεν μπορώ. Τι δεν μπορείς? Έτσι, ξέρεις, την πολυκοσμία. Κάθε φορά νιώθω ότι είναι και η μαμά σου και μας κοιτάζει. Έχει και αυτό το αυστηρό βλέμμα. Τι είναι, εισαγγελέας? Όχι, αναισθησιολόγος. Α, εντάξει τότε. Έλα, μωρό μου. Κάτω από τα ξερά σου. Αποκλείεται, δεν μπορώ. Αποκλείεται. Δεν μπορώ να λειτουργήσω με αυτό το τατουάζ. Φόρεσε την μπλούζα σου, σε παρακαλώ. Κοριτσάκι μου, είσαι πολύ μικρή για να πιάνεις το στόμα σου τη μαμά μου. Χριστιανή μου, τι έπαθες τώρα, είσαι με τα καλά σου? Και μην ξανατολμήσεις να με πάρεις τηλέφωνο. Σιγά μη σε ξαναπάρω. Τι να πάθω, ρε θεία, με το κουζινομάχαιρο στο λαιμό μου? Μόλις σου κόψα λίγο μιλαράκι. Δεν θέλω μιλό. Αχ, Παναγία μου, έφραγμα πήγα να πάθω. Πάρ' το μαχαίρι πιο εκεί. Σε παρακαλώ. Έφραγμα έπαθα μόνο εγώ. Εσύ να βρεις κάτι άλλο να πάθεις. Αχ, βρε θεία μου, είπα να έρθω λίγες μέρες να μείνω μαζί σου να σε φροντίζω, αλλά δεν γίνεται. Θα σου πάρω μια γυναίκα να σε φροντίζει. Τι να την κάνω εγώ την κοπέλα? Εγώ δεν χρειάζομαι κοπέλα. Εγώ έχω το γιατρό μου. Εσύ μάλιστα να πας γρήγορα στο κοριτσάκι σου που είναι μόνη της. Δεν είναι κορίτσι μου, ξεκόλα. Και είναι υπέροχη, καταπληκτική. Χαρά Θεού και πώς αγαπάει. Σε λατρεύει με εκείνο το μουτράκι μου. Έτσι πως είναι, με το κοντό μαλάκι και τα κοκκινοπάθα. Λοιπόν, ξέρεις κάτι? Είναι ολόιδια η μάνα σου όταν ήταν μικρή. Ποια, η Έλλη? Η Έλλη. Της μοιάζει λοιπόν και στο χαρακτήρα και στο μουτράκι. Πάλι καλά που δεν έγινα κι εγώ ήταν international. Μου λείπεις. Και εμένα. Τι θα κάνεις με αυτή τη σχέση? Δεν ξέρω. Εσύ? Δεν ξέρω, δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Να σου πω. Γιατί πρέπει να καθόμαστε να σχεδιάζουμε και να αναλύουμε συνέχεια? Δεν ξέρω γιατί το κάνω αυτό. Δεν είμαι έτσι κανονικά. Μάλλον είμαστε σε διαφορετική φάση και εγώ αγχώνομαι και γίνομαι κάτι που δεν θέλω καθόλου να είμαι και που δεν μου αρέσει καθόλου. Το καταλαβαίνεις αυτό? Τη Μέρι Πόπινς την έβγαλες? Όχι. Είχες πει πως αν χωρίσουμε θα τη βγάλεις? Ναι, αλλά δεν έχω ακόμη χωρίσει μέσα μου. Ούτε εγώ. Και σκέφτηκα πως αν ήθελες κι εσύ... Έλα, θα κρυώσει!
Έρχομαι! You high, baby? Yeah. Yeah. Talk to me. You want me to tell you something? Κάπως έτσι το Μιτσάκι κατάλαβε ότι εκείνο το αγόρι δεν ήταν δικό της και έτσι αποφάσισε να χωρίσει με βαριά καρδιά. Έλα θα κρυώσει! Έρχομαι! Καλημέρα σας. Εδώ μένει ο κύριος Άρισφη. Εδώ, όχι ακριβώς, από πάνω. Εσείς ποια είστε? Η μητέρα του. Υπάρχουν δικά του περιουσιακά στοιχεία εδώ μέσα? Φυσικά υπάρχουν όλα. Είμαι δικαστικός επιμελητής. Υπάρχει εντολή για κατάσχεση. Ορίστε. Μία τηλεόραση πλάσμα. Τι γίνεται εδώ πέρα, τι είναι αυτά, τι είναι μια τηλεόραση πλάσμα, θα με εξηγήσετε? Είμαι δικαστικός επιμελητής. Ναι, τα ξέρουμε αυτά, παρακάτω. Τι έχει συμβεί, παιδί μου? Τίποτα, μάμα, όλα καλά είναι, μην ανησυχείς. Είμαι υποχρεωμένος να προχωρήσω σε κατάσχεση περιουσιακών σας στοιχείων. Υπάρχουν καθυστερημένες δόσεις. 9 για την ακρίβεια. Έχουμε προσπαθήσει επανειλημμένα να επικοινωνήσουμε και δεν υπήρξε καμία ανταπόκριση. Ένα στερεοφωνικό συγκρότημα. Τι καθυστερημένες δόσεις, εγώ δεν χρωστάω πουθενά. Είχατε μπει εγγυητής για την αγορά ενός αυτοκινήτου. Αν δεν κάνω λάθος, αυτή είναι η υπογραφή σας. Tenemos un madero que nunca ha pegado la decisión bilateral de un juez. Ya lo ves, qué desilusión. La fauna de esta tierra está en peligro de extinción. Ya lo ves, qué desilusión. Aquí va a acabar esta canción. Δεν είναι τίποτα, παρεξήγηση. Θα το πείσω εγώ, μην ανησυχείς. Εντάξει. Άρη μου, εάν θες να ψήσεις εκείνα τα μπιφτάκια που σου έχω μέσα στο ψυγείο, θα βάλεις λίγο νεράκι στην ψιστιέρα. Όχι λαδάκι, γιατί έχει το στομάχι σου, αγόρι. Και εκείνο το μαρούλι που σου είχα κόψει, το έφαγες? Μην το αφήνεις πάνω από 3 μέρες, καλά, παιδί μου. Ναι. Ελπίζω να κλαις για τη μαλακιά που έκανες. Εντάξει, μην ανησυχείς. Έστειλα την άλλη και πλήρωσα τις δόσεις. Δεν ανησυχώ. Η μάνα μου ανησύχησε. Δηλαδή, τι ανησύχησε, κοντέψα να τη χάσουμε τη γυναίκα. Τι σου είπε? Χαιρετισμούς. Ανυπομονεί να σε γνωρίσει. Θα σου δώσει την ευχή της. Χαίστηκα για τις ευχές των μαμάδων. Τι έχεις? Τίποτα. Τι έγινε, Μιτσάκι μου? Τίποτα, αλήθεια, απλώς θέλω να μείνω λίγο μόνο μου. Σε πειράζει να φύγεις? Οκ. Όχι, ρε Μιτσάκι, δεν θα φύγω. Σε παρακολουθώ τόσο καιρό να μπερδεύεσαι πότε με το ένα πράγμα και πότε με το άλλο. Κάθε φορά με φωνάζεις και έρχομαι. Μου λες φύγε και φεύγω. Να σου πω κάτι, μπορούμε να μην κάνουμε αυτή τη συζήτηση τώρα? Όχι. Τώρα. I know just what to say. It's just a game I play. Now I'm here on my own. I'd like to be with you. I guess you always knew. Still I'm all alone. I know the story, but it all worked out. It never happens to me. It never happens to me. That's the way my life was meant to be. It never happens to me. It never happens to me. Love's just a door that's locked and there's no key. It never happens to me. I know my every line. It's just a waste of time. Guess it's all such a shame. I've seen it all before, and every
time, I'm sure that it ends up the same. I know the story, got it all worked out. Never happens to me. Να σου πω κάτι. Τελείωσε το τραγούδι. Γάμισε το τραγούδι. It never happens to me. Έχω ένα μυστικό κρυμμένο στις καρδιάς στα βάθη. Κανείς δεν θα το μάθει και ποτέ δεν θα το πω. Μεγάλες χαρές βλέπω έχουμε. Γύρισε πίσω μου που τη μ' αγαπάει και δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εμένα. Α, ωραία. Βλέπεις, γίνονται και θαύματα. Βρήκαμε και σπίτι, θα μείνουμε μαζί. Ισόγειο, έχει και αυλή. Τέλεια, πού? Κάτω από τη μαμά του. Μάμι, μάμι μπλου, μάμι μπλου. Προχώρα, αργήσαμε. Έχω να σου κάνω μια ανακοίνωση. Τι? Ο επόμενος άντρας που θα βρω θα είναι ορφανός. Α, ωραία. Εύχομαι να έχει και αδερφό. Έλα, μαμά, έφτασα. Την επόμενη φορά που θα ακούσω άντρα άνω των 12 ετών να λέει τη λέξη μαμά, θα αυτοπυρποληθώ μπροστά στη Βουλή. Κι εγώ. Μάμι μπλου. Άντε βρε μωρά μου μια ώρα. Τι πήρα εγώ στα κοριτσάκια μου? Τι? Πού θα τα πάω τα κοριτσάκια μου? Πού? Μαμά μία. Σκάσε! ¿Por qué tu casa tan vacía? ¿Por qué cerrada noche y día? No, mami, dime dónde está. Ay, dime. Después de tanto caminar, aquí me quiero consolar y ser de nuevo niño. Ay, por ti. Γεια σου, βουλάρα. Εννοείται ρε μάνα. Όχι, αφού φόρεσα το άλλο. Τι κρύο μωρέ, μια χαρά είμαι. Καλά, έλα, κλείνω. Να σου πω, πες τον μπαμπά. Το κλείσε. Έλα βούλα, τη λες τη μάνα σου. Πού και πού. Αλλά κυρίως στο σπίτι τη φωνάζουμε λοχαγό. Λοχαγέ μου, στις διαταγές σας. Κυρίες μου, όποια από εσάς νομίζει ότι θα βρει Έλληνα άντρα που δεν είναι μαμάκιας, να κάνει αμέσως ένα βήμα μπροστά. Πού πας ρε καραμήτρο? Γεια. Γεια. Να σε βοηθήσω. Όχι, δεν χρειάζεται, καταφέρνω. Μα τι λες τώρα, δεν γίνεται. Ευχαριστώ. Ο Καριόλης που είναι? Επάνω και καυγής για να με διώξει μια ώρα αρχίτερα. Τον έλεγαν Δημήτρη και τις νύχτες έβρισκε τους χαμένους σκύλους των ιστερικών γυναικών. Έχεις καιρό στη γειτονιά μας? Όχι πολύ, εσύ. Εγώ εδώ γεννήθηκα. Γέννημα θρέμα αυτοζωγράφου. Άρα τα ξέρεις τα κατατόπια. Εννοείται.
Αφού στον ελεύθερο μου χρόνο κάνω ξαναγήσεις. Ναι, ναι. Να, εδώ πάω στο φαρμακείο, μετά πάω καθαριστήριο, περίπτερο και πάει λέγοντας. Πολύ ενημερωτικό μου ακούγεται. Σε καλούν. Α. Κολλητή μου, θα την πάρω αργότερα. Δεν υπάρχει καλύτερο timing από το να σκάει κάτι καινούριο ακριβώς την ώρα που αρχίζει να σε ξενερώνει το παλιό. Ευχαριστώ πολύ. Μην το ξαναπείς. Άκου πως κάνει. Λες και είναι ο Κέρβερος. Είναι φύλακας πάντως. Μεγάλος. Έτσι και μπει κλέφτης θα του πάει το κόκαλό του να τον κεράσει. Έχεις γκόμενο άραγε. Τι γνώμη έχεις για το γάμο? Πολύ θα ήθελα να σε επιδείξω. Μήπως είσαι εσύ ο άντρας της ζωής μου? Ο άντρας της ζωής μας είναι πάντα ο πιο πρόσφατος. Σώπα ρε φιλόσοφε. Δεν μου λες αυτή η γελιότητα που ονομάζεται Ηλίας εμφανίστηκε πουθενά. Ναι, αλλά έφαγε την πορτούλα του και ησύχασε. Γεια σου, ρε παιχταρά. Αχ, μη με λέτε παιχταρά. Αυτές τις μέρες αισθάνομαι τη θηλυκότητα να αναβλύζει από μέσα μου και να ξεχύνεται σε ένα αφρισμένο τσουνάμι που τα παρασύρει όλα στο διάβα του. Σπίτια, βουνά, ανθρώπους, αυτοκίνητα, μαγαζιά. Τι? Ωπα, πάρκαρε λίγο. Λοιπόν, το καλό που σου θέλω, άσε τα τσουνάμια και όρμα στο Δημητράκη. Δημήτρη, δεν τον λένε? Yes. Καλά σου λέει, είσαι Παγκόσμια ημέρα της αγαμίας. Λες. Έλα ρε Νίκο. Εγώ φταίω. Πώς ακούγεται ρε μπίλη από μέσα? Ο Νίκος και η Καραμέλα λυσάνε. Πάντως πολύ χαίρομαι που τα ξαναφτιάξατε. Δεν κατάλαβες, αυτός τα ξανάφτιαξε, όχι εγώ. Λοιπόν, έλα θα σκλίνω τώρα γιατί πάνω να δω τι γίνεται. Άντε, γεια. Τι έλα. Σπαθάτος δεν είναι. Πάνω σου πέφτει. Μήπως πέφτει επάνω με παιδί με εξετάζει? Όχι ρε Καραμέλα. Να το, σου βγαίνει. Μέχρι και γάμο βλέπω. Να σας φέρω και κανένα κουφέτο. Βασιλάκη, σε παρακαλώ, μου φέρνεις το τηλέφωνο? Θέλω να κάνω τηλέφωνο να μιλήσω με τον γιατρό. Τι να τον ρωτήσεις ρε θεία, από χτες 20 φορές τον έχεις ρωτήσει κάτι. Χτες το βράδυ πάλι όλο κάτι το ρωτούσες. Αχ, χτες το βράδυ δεν μιλούσα με τον γιατρό. Χτες το βράδυ μιλούσα με τη μητέρα του. Ευγενέστατη κυρία. Συγγνώμη, ο γιατρός μένει με τη μάνα του. Ναι, γιατί? Τι γιατί ρε θεία, ολόκληρη μοσχάρα και μένει με τη μάνα του. Μη λες μοσχάρα τον γιατρό. Σαν να τι σε νοιάζει. Μ' αρέσει όταν ήταν σκηνές. Είναι αυτά που βλέπεις σιγά. Ξατράτος. Αγριάνθρωπο. Πρόσεχε. Τι είναι αυτά? Είπα κάτι ρούχα. Έπαιξα μπάλα χτες. Είπα να τα πάω στη μάνα μου, τα βάλω στο πλυντήριο. Γιατί στο σπίτι σου δεν έχεις πλυντήριο? Αλλά βέβαια, το πλυντήριο της μαμάς βγάζει λευκότερα λευκά. Πήγαινε σε κακίστρο. Τι γίνεται με κακίστρο, είμαι ρεαλίστρια. Μα τώρα είναι δυνατόν 90 χρόνων άνθρωπος να μείνεις με τη μαμά σου και να σου πλένει και τα σόβρακα? Καταρχήν δεν μένω με τη μαμά μου. Μένω στο από πάνω όροφο. Και δεν μου πλένει τα σόβρακα. Η μαμά σου. Έλα μαμά. Ναι. Έχει κίνηση, ναι, θα αργήσω λίγο. Ναι. Όχι, το ραδιόφωνο είναι. Εδώ θέλει λίγο ακόμα. Γλαμμένο, μπήκε σαπούνι στο μάτι μου. Κάτσε να σε πουλήσουμε λίγο και τα αυτά. Θα σου πω κάτι. Άμα σου βάλω το κεφάλι μέσα θα με σαπουνάδι για βραδινό. Ανησύχησε το παρεάκι και σε ψάχνει. Δεν πειράζει, θα τους πάρω σε λίγο. Έλα, άντε πήγαινε, αφού λύσαξα. Έλα, βουλίτσα. Τι που χάθηκα ρε μάνα? Όχι. Κάπου. Θα πάω αύριο το πρωί. Αφού είχε πει θα το κανονίσει ο μπαμπάς. Sometimes I feel I've got to run away, I've got to get away from the pain you drive into the heart of me. The love we share seems to go nowhere, and I Όλα εντάξει? for I toss and turn, I can't sleep at Θα σε ρωτήσω κάτι. Ξέρουν οι δικοί σου για μας. Τίποτα, τι μου, μια κοπέλα. Που σε περνάει 13 χρόνια. Όχι. Δεν χρειάζεται να ξέρουν τόσα πολλά. Δεν γουστάρω να ξέρουν οι δικοί μου τη ζωή μου. Εσένα οι δικοί σου τι ξέρω. Τίποτα ποτέ δεν ήξερα. Δεν αφήνουμε τους δικούς σου και τους δικούς μου γιατί έχουμε πιο σοβαρά πράγματα να πούμε.
Όπως? Δεν ξέρω. Είναι ανάγκη να λέμε συνέχεια κάτι. Μια χαρά δεν είμαστε. Δεν ξέρω, είμαστε. Και πόσο θα κρατήσει όλο αυτό? Για πάντα. Σε άλλη περίπτωση θα του είχε πει. Λες βλακίες, δεν υπάρχει για πάντα. Αλλά σε αυτή την περίπτωση είχε χάσει τον κινησμό της. Μωρό μου, πρέπει να φύγω. Γιατί? Γιατί έχω μια δουλειά αύριο το πρωί που μην είχα ξεχάσει. Ωραία, κοιμάσαι εδώ και πας κατευθείαν. Όχι, δεν γίνεται. Πρέπει να πάω πρώτα από το σπίτι. Οκ. Ήταν η 5η φορά μέσα σε 2 εβδομάδες που εκείνος πήγαινε σπίτι και εκείνη κοίταζε το ταβάνι. Στο μεταξύ, οι 2 εκλήψεις του Φεβρουαρίου μας είχαν τσακίσει όλους. Ναι. Μπιλί, πού είσαι? Της καραμέλας. Και τι κάνεις, θα μείνεις εκεί? Φυλάω καραούλη να μην κάνει επίθεση στο ψυγείο. Τι έχει το ψυγείο? Ένα τοψί μπαγκλαβά, ένα κουτί ακλεράκια και ένα τοψί πανακόπιτα. Σκοτώνεις και πού τα βρήκατε όλα αυτά? Τα γλυκά της τα έφεραν οι φίλοι της ενώπιση του χειρουργείου. Έτσι είναι. Άλλοι γιορτάζουν τα γενέθλια, εμείς γιορτάζουμε το έμφραγμα. Της πανακόπιτα φυσικά την έφερε ο Νίκος. Να σου πω, δεν θα βγεις καθόλου έξω? Όχι, γιατί? Να έλεγα... Όχι. Θέλω κάτι γλυκό. Και τι να κάνω εγώ τώρα? Να πεταγώσω με το μηχανάκι μέχρι το περίπτερο να μου φέρεις καμιά σοκολατίτσα. Αν και τώρα που είπες για τα εκλέρ, καλά μου ακούγονται και τα εκλέρ. Έλυσε με τα καλά σου, θα σηκωθώ εγώ νηφιάτικα το σπίτι μου να πάω να σου φέρω με το μηχανάκι σοκολάτα. Μωρό μου, είμαι με τις πιτζάμες. Να τη θες και να πας να πάρεις. Δεν βαριέμαι. Ωραία, άμα βαριέσαι κάτσε σπίτι σου χωρίς σοκολάτα. Είσαι μεγάλη γαϊδούρα, κλείνω. Θα φέρεις κανένα εκλεράκι? Δεν θέλω. Εγώ? Ούτε εσύ θέλεις. Είσαι σίγουρος γι' αυτό? 100%. Τότε γιατί δεν πέρασε ένα-δύο να τα πας στο κορίτσι σου που σε παρακαλάει? Ποιο κορίτσι μου, θεία? Επειδή κάνω πως δεν καταλαβαίνω. Τι χαρά μου έχεις δώσει. Σας είδα στο νοσοκομείο. Όλο πίτσι πίτσι ήσουνα. Για θυμίσου λίγο καλύτερα στο νοσοκομείο μου ένα πίτσι πίτσι με την Έλλη με το γιατρό. Με το γιατρό? Γι' αυτό σου λέω σε κουτσοάλα που ποντάρεις. Σε παρακαλώ, το γιατρό τον πρόλαβα εγώ. Εσύ να πάρεις την Έλλη. Και γιατί να την πάρω εγώ? Ποιος να την πάρει? Και μια σοκολάτα. Πιο μεγάλη δεν έχετε? Καλησπέρα. Καλησπέρα. Η Μέρλιν Μονρό έλεγε πως ακόμη και στο περίπτερο πρέπει να πηγαίνεις θεά. Ποτέ δεν ξέρεις τι θα συναντήσεις. Αλλά αν είσαι από τις γυναίκες που η θηλυκότητα αναβλύζει σε ένα φρισμένο τσουνάμι και τα παρασύρει όλα στο διάβα της... Κοινώς, αν έχεις να κάνεις σεξ από την εποχή των δεινοσαύρων, δεν μασάς. Παναγία μου. Τι? Τι είναι αυτό? Ποιο? Η μητέρα. Πες μου την έχει ένα. Ένα μήνα το χτύπαγα. Και γιατί την έκανες τατουάζ? Για να την τιμήσω που με έφερε στον κόσμο. Ζει. Και βασιλεύει. Έλα εδώ. Here I go again.
Λοιπόν, πάμε. Να σηκώσει το χέρι αυτός που έκλεισε τα 33 και μένει ακόμα με τη μαμά του. Αυτός που έκλεισε τα 34 και μένει πάνω από τη μαμά του. Αυτός που έκλεισε τα 35 και μένει 3 τετράγωνα από τη μαμά του. Τέλος, σηκώστε το χέρι όλοι εσείς που πιστεύετε ότι καμιά γυναίκα δεν πρόκειται να σας αγαπήσει όσο η μάνα σας. 15 του μήνα είναι το secret concert του MAD. Κανονίστε με το σταθμό να πάρουμε προσκλήσεις. Διπλές. Όχι όπως την άλλη φορά που μοιράζαν στον κόσμο μονές προσκλήσεις. Η ιδέα είναι να δίνονται προσκλήσεις από όλες τις εκπομπές του MAD μια εβδομάδα πριν τη συναυλία. Όχι. Μια εβδομάδα είναι αργά. Όχι, συνεννοηθείτε με τον Γιώργαντά να μας δώσουν προσκλήσεις τουλάχιστον ένα μήνα πριν. Έλεγα λοιπόν ότι θα κλειστούν όπου να... Πήγαινε παιδί μου σπίτι σου. Αν είσαι τόσο άρρωστη, θα μας κολλήσεις όλες. Συγγνώμη. Τι συμβαίνει, Ειρήνη μου? Τίποτα. Τι τίποτα, παιδί μου, τι τίποτα. Εδώ η δισκογραφική είναι η οικογένειά σου. Αν δεν το πεις εμάς, σε ποιον θα το πεις? Στους ψυχολόγους? Γιατί κλαις? Χώρισα με το φίλο μου. Έχει και φίλο. Μάλιστα. Τι συνέβη? Έλα, μοιράσου το μαζί μας. Που είμαστε εδώ έτσι όλες μαζί οι γυναίκες. Ποιο ήταν το πρόβλημα? Η μαμά του. Και νόμιζα πως ήμουν μάμα εγώ η τυχερή. Μη μου πεις. Και εσύ. Εμένα κάθε φορά που κοιμόταν σπίτι μου, έπαιρνε η μαμά του στις 6 το πρωί για να τον ξυπνήσει, μην ξεχαστεί και δεν πάει στη δουλειά. Εμένα δεν μ' άφηνε να πάρω στο σταθερό, γιατί ανησυχούσε η μαμά του με ποια έχει παρεδώσει ο γιος της. Εσύ, Έλλη μου? Εγώ έτσι και μιλήσω θα γελάσουν και τα απόμαλα. Και του είπα να διαλέξει. Αλλά μέσα σε τι? Σε μένα και στη μαμά του. Είπε σε Έλληνα άντρα να διαλέξει ανάμεσα σε ένα και στη μαμά του. Σε ποιο πλανήτη ζεις? Στον πλανήτη Γη. Λοιπόν, στον πλανήτη Γη. Άκου να σου πω τι συμβαίνει. Όταν ρωτάς έναν άντρα να διαλέξει ανάμεσα σε σένα ή στη μαμά του, χαιρέτα μου τον πλάτανο. Γιατί, θες να μάθεις? Λοιπόν, ας μου φωνάξει κάποια το Μάκη. Το Μάκη, το κλητήρα, το... Παιδί μου, να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι, με. Πού μένεις? Πατήσια, Χαρνόκοντα. Όχι, εννοώ, με ποιους μένεις? Τους δικούς μου. Πόσο χρονών είσαι? 30. Μάλιστα, ωραία. Να τα καταστήσεις. Καλή πρόοδο. Ευχαριστώ πολύ. Θέλετε τίποτα άλλο? Ναι. Σκέφτηκες ποτέ να φύγεις από το σπίτι σου? Και πού να πάω? Να μείνεις μόνος σου, να είσαι ανεξάρτητος, να είσαι εσύ υπεύθυνος για τον εαυτό σου, να μένεις με την κοπέλα σου. Ποιος εγώ? Εγώ είμαι ανεξάρτητος. Μένω μόνος μου από το 23. Στη μάνα μου πάω για να φάω, να μου βάλει ένα πλυντήριο, να πάρω τα σιδερωμένα. Αυτά. Μόνο όταν έχεις πάει φαντάρος, καταλαβαίνεις πόσο ιερή είναι αυτή η γυναίκα. Όταν σου λείπει το σπιτικό φαΐ, το ρούχο, το σιδερωμένο, το καθαρό σόβρακο. Στην Ελλάδα οι νέοι μουσικοί χρειάζονται χώρο. Χώρο για ύπαρξη, για δημιουργία, για όνειρο. Συγγνώμη ένα λεπτό. Ρε μάνα, τι έγινε με εκείνα τα μπιφτέκια? Πρέπει να φύγω. Υποσχέθηκα στη μάνα μου να πάω το σκυλοβόλτα. Για μένα, πες ό,τι θες. Και αδερφή που λέει ο λόγος. Δύο πράγματα με πιάσει στο στόμα σου. Την Εθνική Ελλάδος και τη μάνα μου. Μα γιατί το κάνεις ανάποδα? Η μαμά στα μακαρόνια πρώτα βάζει το τυρί από κάτω και μετά το κύμα από πάνω. Όλες να μου τον τυλίξουνε θέλουνε. Οι χειρότεροι είναι οι τύπου άνετοι που φωνάζουν τη μαμά με το μικρό της όνομα. Έλα ρε Βικάρα. Βικάρα. Έλα μαμάκα. Ναι, εκεί το άφησα. Δίπλα από τη φλικέρα. Δεν είναι? Πήγαινε στο δωμάτιό μου τότε. Ναι, στο σιρτάρι. Όχι στο σιρτάρι με τα φανελάκια, στο πάνω σιρτάρι. Ναι, έφαγα. Γεμιστά. Να σου πω, μην ξαναβάλεις και μας στο ρύζι, γιατί μου πέφτει βαρύ. Μαμάκα, κλείνω τώρα, το πλυντήριο μην ξεχάσεις. Ποιος είμαι? Έλα μου πει. Ο Νικολάκης. Έλα βρε αγάπη, με τρόμαξες. Γιατί έλα μου, ποιο περίμενες? Τι κάνεις εδώ τέτοια ώρα? Σου κάνω έκπληξη.
Ωραία, την έκανε στην έκπληξη. Πήγαινε τώρα στο στούντιο να παίξει τον μπάτσο και εγώ πάω να χαλαρώσω. Γιατί με μένα δεν χαλαρώνεις? Χαλαρώνω, βρε αγάπη, αλλά τώρα θέλω να χαλαρώσω μόνος μου. Πάλι χάλια είναι. Μα τι κάνεις, φτύνεις πάνω στα τζάμια? Αχ, Νίκο μου, να σου πω. Τι μωρό μου? Δεν γίνεται όλη αυτή η κατάσταση, δεν πάει άλλο. Έχεις δίκιο και εγώ το σκεφτόμουν να σου το πω. Δόξα ο Θεός που το κατάλαβες. Πρέπει να πάρουμε μια γυναίκα. Να έρχεται μια φορά την εβδομάδα να κάνει τα χοντρά. Αλλά και εσύ, αγάπη μου, πρέπει να προσέχεις. Μην έρχεσαι με τα παπούτσια γεμάτα λάσπης ή πατάς πάνω στο παρκέ. Αχ, Θεέ μου, τι συνεννοούμαστε. Βρε γλυκό μαγόρι. Πόσο καιρό έχεις να με πεις έτσι? Άλλωστε σε πάλι. Λοιπόν, για να βάζουμε τα πράγματα στη θέση τους. Πρώτον, σε αυτό το σπίτι μένω εγώ και όχι εμείς. Δεύτερον, πριν έρχεσαι να με παίρνεις τηλέφωνο και να μου κάνεις εκπλήξεις. Και τρίτον, όσο πιο πολύ με πιέζεις, τόσο χειρότερα είναι. Δηλαδή σε πιέζω. Μου είσαι αλλάξει τα φώτα, ρε Νικό. Έχω πάθει σύνδρομο καταδίωξης. Χτες το βράδυ θα πάλι όνειρο ότι με κυνηγούσαν οι Black Sabbath να μετάγει στους πανακόπιτα. Α, και παρεπιπτόντως κομμένες πανακοπιτές. Έχεις δίκιο, εγώ τις έχω βαρεθεί. Λέω να φτιάξω γκουρού. Δεν πετυχαίνει πάντα. Νίκο, φύγε σε παρακαλώ πριν χάσω την ψυχραιμία μου και σου πετάξω το λάπτοπ στο κεφάλι. Α, εκεί φτάσαμε. Χτύπαμε. Φύγε, Χριστιανέ, μ' άσε με στην ησυχία μου, σε παρακαλώ, θα μιλήσουμε αύριο. Δηλαδή θες να φύγω? Ναι, να φύγεις, θα σε πάρω τηλέφωνο μετά. Ένα να ξέρεις, είσαι η μάνα μου, η αδελφή μου, η αγάπη μου, ο κόσμος όλος. Όχι. Πού είσαστε? Δεν ξέρω. Ναι ρε, θα σας στείλω προσκλητήριο. Άντε ρε μαλάκα, κοίτα δικά σου. Λιώσατε πάλι χθες, Όχι. Πού είσαστε? Μπα, άστο για αύριο. Έλα, τα λέμε. Τι ώρα? Το Μιτσάκι μαγειρεύει. Μάλιστα. Θα γκρεμιστεί η κουζίνα. Για κάτσε λίγο. Καταρχήν, δεν μαγειρεύω. Φτιάχνω γλυκό. Υπάρχει διαφορά. Ορίστε. Τι? Πολύ βούτυρο, πάρα πολύ. Άμα στο φέρω στο κεφάλι, θα σου πω εγώ αν έχει πολύ βούτυρο. Πα, δεν τόλμα. Αν είσαι μάγκας, τόλμα. Α, ναι. Με προκαλείς. Είσαι στο τηλέφωνο. Ναι, έλα. Τι σε ενδιαφέρει εσένα ρε μάνα? Τι? Ναι, άσε με ήσυχο. Μητάκι, θέλω να φύγω μωρό μου. Πάλι. Τι είναι πάλι ρε Μητσάκι? Τίποτα. Να σου πω. Είμαστε σχεδόν κάθε μέρα μαζί. Με έχει χάσει η μάνα μου, με κράζουν οι φίλοι μου. Οκ. Το έχει μάθει η μάνα σου και έχει φρικάρει, έτσι. Μάλιστα. Να σου πω. Τίποτα. Πνίγεσαι. Μερικές φορές ναι. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει. Είναι απίθανο το πώς μέσα σε λίγο καιρό το «για πάντα» μετατρέπεται σε «ποτέ». Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with Shall I stay? Would it be
Πού ήσουν εσύ χτες όλη μέρα και έχεις κλειστό το κινητό? Με έναν άντρα. Άντρα. Ποιον τον? Αχα. Δεν μου λες κανένα και σεξ? Ω, ναι. Και πώς ήταν? Σαν να κάνεις ποδήλατο μετά από χρόνια. Τι έχει αυτή? Μητσάκι. Ναι. Τι έχεις? Τίποτα. Τι τίποτα, αφού εσύ δεν μιλές. Δεν ξέρω, δεν έχω όρεξη να μιλήσω αυτή τη στιγμή. Οκ, συζητήσουμε κάτι άλλο. Δεν μιλάς από κουσουρία, πώς πάει? Δεν έχει. Έλα τώρα, αποκλείεται. Α, βλέπω ξύπνησες τώρα, Δεν είναι δυνατόν να μην έχει κουσουριά. Φυσιολογικός άνθρωπος και να τον πρόσεξες εσύ αποκλείεται. Σιγά, μη σας πω. Ποιος είναι? Άνοιξε. Τι πάθατε πρωί-πρωί? Θα πάμε να πληρώσουμε το κομμένο κινητό του Μητσακίου και περάσαμε να δούμε πως έχεις κάνει λογαριασμό. Άνοιξε, παιδάκι μου. Αχ, είστε θεοί, έχω το λογαριασμό του ΟΤΕ. Εδώ. Μείνετε εδώ. Σαν παιδάκι μου ηλίθιο είσαι. Είναι μέσα μου άλλος. Εκεί. Εδώ κοιμήθηκε. Ναι. Ελί! Πρέπει να φύγω αμέσως. Γεια σου. Α, ο Δημήτρης, το Μητσάκι, ο Μπίλι. Γεια. Γεια, χαίρομαι πολύ. Γεια. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Θα τηλεφωνηθούμε, εντάξει. Γεια. Τι ήταν αυτό, μωρή, που είχε πάνω του? Είναι ζωγραφιά. Ζωγραφιά ήταν αυτό ή ο King Kong? Δεν είναι ο King Kong. Και ποιος είναι? Η μαμά του. Σκάστε, τι Είναι που δεν έχει κουσούρια. Τι θέλετε να σας πω? Ότι έχει τη μαμά του τατουάζ φατσακάρτα? Ρε παιδάκι μου, και εσύ γιατί συνεχίζεις? Είναι καλή ανάγκη. Και η υπογλυκαιμία. Τελικά, νομίζω ότι είμαι σκλάβα της σάρκας. Έλε, πώς κοιμάσαι μαζί του? Η ψυχούλα μου το ξέρει. Λοιπόν, κόφτεις μαλακίες και στείλτε μου στη μαμά του να τελειώνουμε. Γιατί δεν το σηκώνεις? Ποιος είναι? Ο Παναγιώτης. Δεν μιλάτε, τσακωθήκατε? Θα χωρίσω. Σήμερα. Γιατί, παιδί μου, πήγες 3 φορές τα ίδια CD στο Λάμψη για να τα εμπεδώσουν? Μα συνεννοήθηκα. Με ποιον συνεννοήθηκες? Με την Ειρήνη. Αφού συνεννοήθηκες με την Ειρήνη, ωραία, είμαστε καλυμμένοι. Τι θα γίνει με αυτήν εδώ? Δεν με πήρε τηλέφωνο. Ακόμα περιμένεις? Μάλιστα. Να σε πάρει ένα σπίτι. Να με πάρει, να πάμε για ένα καφέ. Α, μάλιστα. Πιο πιθανό είναι να πάρει ο Παπανδρέου του Βενιζέλου να πάνε για καφέ παρά ο δικός σου. Κι αν τι πες ότι σε πήρε, ένα σπίτι. Αγάπη μου, θέλω να τα ξαναβρούμε, μου λείπεις.
Είπε στο δικό της, διάλεξε τη μάλλον σου για εμένα. Και δεν περιμένει να την πάρει τηλέφωνο και να της πει: αγάπη μου, μου λείπεις. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι για τη μητέρα μου και αυτό είναι για την κοπέλα μου. Α, και αυτό εδώ τι θα πει? Αγάπη για πάντα. Και αυτό? Σκύψε ευλογημένη. Μωράκι μου. Να σου ζητήσω μια χάρη. Ό,τι θέλεις. Σε πειράζει να φορέσεις την μπλούζα σου? Γιατί? Έτσι. Να, εκεί είναι στα μαξιλάρια. Γιατί να φορέσω την μπλούζα μου? Αυτό το τατουάζ... άμα το βλέπω αγριεύομαι κάπως. Τι έπαθες τώρα, Δημήτρη? Η μαμά μου είναι το ιερότερο πράγμα που έχω στον κόσμο. Οκ, αλλά αυτός δεν είναι λόγος να την... ξέρεις, να την κοτσάρουμε φάτσα κάρτα. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Κάτι ιδεογράμματα, κάτι μαλακίες είναι καλύτερα. Αυτό είναι και πρωτότυπο. Ναι, αλλά εγώ δεν μπορώ. Τι δεν μπορείς? Έτσι, ξέρεις, την πολυκοσμία. Κάθε φορά νιώθω ότι είναι και η μαμά σου και μας κοιτάζει. Έχει και αυτό το αυστηρό βλέμμα. Τι είναι, εισαγγελέας? Όχι, αναισθησιολόγος. Α, εντάξει τότε. Έλα, μωρό μου. Κάτω τα ξερά σου. Αποκλείεται, δεν μπορώ. Αποκλείεται. Δεν μπορώ να λειτουργήσω με αυτό το τατουάζ. Φόρεσε την μπλούζα σου, σε παρακαλώ. Κοριτσάκι μου, είσαι πολύ μικρή για να πιάνεις στο στόμα σου τη μαμά μου. Χριστιανή μου, τι έπαθες τώρα, είσαι με τα καλά σου? Και μην ξανατολμήσεις να με πάρεις τηλέφωνο. Σιγά μη σε ξαναπάρω. Τι να πάθω, ρε θεία, με το κουζινομάχαιρο στο λαιμό μου? Μόλις σου κόψα λίγο μιλαράκι. Δεν θέλω μιλό. Αχ, Παναγία μου, έφραγμα που πήγα να πάθω. Πάρ' το μαχαίρι πιο εκεί. Σε παρακαλώ. Έφραγμα έπαθα μόνο εγώ. Εσύ να βρεις κάτι άλλο να πάθεις. Αχ, βρε θεία μου, είπα να έρθω λίγες μέρες να μείνω μαζί σου να σε φροντίζω, αλλά δεν γίνεται. Θα σου πάρω μια γυναίκα να σε φροντίζει. Τι να την κάνω εγώ την κοπέλα? Εγώ δεν χρειάζομαι κοπέλα. Εγώ έχω το γιατρό μου. Εσύ μάλιστα να πας γρήγορα στο κοριτσάκι σου που είναι μόνη της. Δεν είναι κορίτσι μου, ξεκόλα. Και είναι υπέροχη, καταπληκτική. Χαρά Θεού και πώς αγαπάει. Σε λατρεύει με εκείνο το μουτράκι μου. Έτσι πως είναι με το κοντέ το μαλάκι και τα κοκκινοπάθα. Λοιπόν, ξέρεις κάτι? Είναι ολόιδια η μάνα σου όταν ήταν μικρή. Ποια, η Έλλη? Η Έλλη της μοιάζει λοιπόν και στο χαρακτήρα και στο μουτράκι. Πάλι καλά που δεν έγινα κι εγώ ήταν international. Μου λείπεις. Και εμένα. Τι θα κάνεις με αυτή τη σχέση? Δεν ξέρω. Εσύ? Δεν ξέρω, δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Να σου πω. Γιατί πρέπει να καθόμαστε να σχεδιάζουμε και να αναλύουμε συνέχεια? Δεν ξέρω γιατί το κάνω αυτό. Δεν είμαι έτσι κανονικά. Μάλλον είμαστε σε διαφορετική φάση και εγώ αγχώνομαι και γίνομαι κάτι που δεν θέλω καθόλου να είμαι και που δεν μου αρέσει καθόλου. Το καταλαβαίνεις αυτό? Τη Mary Poppins την έβγαλες? Όχι. Είχες πει πως αν χωρίσουμε θα τη βγάλεις? Ναι, αλλά δεν έχω ακόμη χωρίσει μέσα μου. Ούτε εγώ. Και σκέφτηκα πως αν ήθελες κι εσύ... Παναγιώτη! Έλα, θα κρυώσει! Έρχομαι! You high, baby? Yeah. Talk to me. You want me to tell you something? Κάπως έτσι το Μιτσάκι κατάλαβε ότι εκείνο το αγόρι δεν ήταν δικό της I think I love you, baby. και έτσι αποφάσισε να χωρίσει με βαριά καρδιά. Έλα, θα κρυώσει! Έρχομαι! Καλημέρα σας. Εδώ μένει ο κύριος Άρισφη. Εδώ, όχι ακριβώς, από πάνω. Εσείς ποια είστε? Η μητέρα του.
Υπάρχουν δικά του περιουσιακά στοιχεία εδώ μέσα? Φυσικά υπάρχουν όλα. Είμαι δικαστικός επιμελητής. Υπάρχει εντολή για κατάσχεση. Ορίστε. Μία τηλεόραση πλάσμα. Τι γίνεται εδώ πέρα, τι είναι αυτά, τι είναι μια τηλεόραση πλάσμα, θα με εξηγήσετε? Είμαι δικαστικός επιμελητής. Ναι, τα ξέρουμε αυτά, παρακάτω. Τι έχει συμβεί, παιδί μου? Τίποτα, μαμά, όλα καλά είναι, μην ανησυχείς. Είμαι υποχρεωμένος να προχωρήσω σε κατάσχεση περιουσιακών σας στοιχείων. Υπάρχουν καθυστερημένες δόσεις. 9 για την ακρίβεια. Έχουμε προσπαθήσει επανειλημμένα να επικοινωνήσουμε και δεν υπήρξε καμία ανταπόκριση. Ένα στερεοφωνικό συγκρότημα. Τι καθυστερημένες δόσεις, εγώ δεν χρωστάω πουθενά. Είχατε μπει εγγυητής για την αγορά ενός αυτοκινήτου. Αν δεν κάνω λάθος, αυτή είναι η υπογραφή σας. Tenemos un madero que nunca ha pegado la decisión bilateral de un juez. Y ya lo ves, qué desilusión. La fauna de esta tierra está en peligro de extinción. Ya lo ves, qué desilusión. Aquí va acaba esta canción. Δεν είναι τίποτα, παρεξήγηση. Θα το πείσω εγώ, μην ανησυχείς. Εντάξει. Μάρη μου, εάν θες να ψήσεις εκείνα τα μπιφτάκια που σου έχω μέσα στο ψυγείο, θα βάλεις λίγο νεράκι στην ψιστιέρα. Όχι λαδάκι, γιατί έχεις το στομάχι σου, αγόρι μου. Και εκείνο το μαρούλι που σου είχα κόψει, το έφαγες? Μην το αφήνεις πάνω από 3 μέρες, χαλάει, παιδί μου. Ναι. Ελπίζω να κλαις για τη μαλακιά που έκανες. Εντάξει, μην ανησυχείς. Έστειλα την άλλη και πλήρωσα τις δόσεις. Δεν ανησυχώ. Η μάνα μου ανησύχησε. Δηλαδή, τι ανησύχησε, κοντέψαμε να τη χάσουμε τη γυναίκα. Τι σου είπε? Χαιρετισμούς. Ανυπομονεί να σε γνωρίσει, βάζοντας την ευχή της. Χαίστηκα για τις ευχές των μαμάδων. Τι έχεις? Τίποτα. Τι έγινε, Μητσάκι μου? Τίποτα, αλήθεια, απλώς. Τίποτα, απλώς θέλω να μείνω λίγο μόνη μου. Σε πειράζει να φύγεις? Οκ. Όχι, ρε Μητσάκι, δεν θα φύγω. Σε παρακολουθώ τόσο καιρό, να μπερδεύεσαι πότε με το ένα πράγμα και πότε με το άλλο. Κάθε φορά με φωνάζεις και έρχομαι. Μου λες φύγε και φεύγω. Να σου πω κάτι, μπορούμε να μην κάνουμε αυτή τη συζήτηση τώρα? Όχι. Τώρα. I know just what to say, it's just a game I play. Now I'm here on my own. I'd like to be with you, I guess you always knew. Still I'm all alone. I know the story, got it all worked out. It never happens to me, it never happens to me. That's the way my life was meant to be. It never happens to me, it never happens to me. Love's just a door that's locked and there's no key. It never happens to me. I know my every line, it's just a waste of time. Guess it's all such a shame. I've seen it all before, and every time I'm sure that it ends up the same. I know the story, got it all worked out. Never happens to me. Να σου πω κάτι, τελείωσε το τραγούδι. Άμεσα το τραγούδι. Έχω ένα μυστικό κρυμμένο στις καρδιάς στα βάθη. Κανείς δεν θα το μάθει και ποτέ δεν θα το πω. Μεγάλες χαρές βλέπω έχουμε. Γύρισε πίσω μου που τη μ' αγαπάει και δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εμένα. Α, ωραία. Βλέπεις, γίνονται και θαύματα. Βρήκαμε και σπίτι, θα μείνουμε μαζί. Ισόγειο, έχει και αυλή. Τέλεια, πού? Κάτω από τη μαμά του. Μαμί μου! Μαμί μου! Προχώρα, αργήσαμε. Έχω να σου κάνω μια ανακοίνωση. Τι? Ο επόμενος άντρας που θα βρω θα είναι ορφανός. Α, ωραία. Εύχομαι να έχει και αδερφό.
Έλα, μαμά, έφτασα. Την επόμενη φορά που θα ακούσω άντρα άνω των 12 ετών να λέει τη λέξη μαμά, θα αυτοπυρποληθώ μπροστά στη Βουλή. Κι εγώ. Μάμι! Μάμι! Μάμι μου! Άντε βρε μωρά μου μια ώρα. Μάμι! Τι πήρα εγώ στα κοριτσάκια μου? Τι? Πού θα τα πάω εγώ τα κοριτσάκια μου? Πού? Μάμα μία. Σκάσε! ¿Por qué tu casa tan vacía? ¿Por qué cerrada noche y día? No, mami, dime dónde está. Ay, dime. Después de tanto caminar, aquí me quiero consolar.